Βιεϊρίνια με τον Ήβιτς κοντά του και κάνει κίνηση ο Εντίνιο, ο οποίος παίρνει την μπάλα στην περιοχή του Νικοπολίδη. Σουτ, γκολ για τον ΠΑΟΚ. 1-0 στο 20 λεπτό της αναμέτρησης. Με μια πολύ ωραία αντεπίθεση ο δικέφαλος του Βορρά παίρνει το προβάδισμα στο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Με αντεπίθεση πήρε την νίκη απέναντι στον Αστέρα Τρίπολης στο γήπεδο της Τούμπα στο 1-0 την προηγούμενη αγωνιστική, και τώρα προηγείται στο Γεώργιος Καραϊσκάκης με το πρώτο γκολ του Εντίνιο με τη φανέλα του ΠΑΟΚ. Ξανά η αντεπίθεση. Πολύ ωραία, πολύ έξυπνα ο Ήβιτς στον Εντίνιο και ο Πορτογάλος πολύ ωραία εκτέλεση για το 0-1. Ανοιχτή η άμυνα του Ολυμπιακού. Αυτό θέλησε να εκμεταλλευτεί ο ΠΑΟΚ και το εκμεταλλεύτηκε ιδανικά, παίζοντας με μία την μπάλα στην αντεπίθεση και βγάζοντας τον Εντίνιο σε θέση βολής. Ξανά ο Εντίνιο και η εκτέλεσή του προβάδισμα.